Πολύ εκ βάθους καρδίας, αγαπητέ Δημήτρη, και όλους τους υπόλοιπους που βοήθησαν τη σημερινή εκδήλωση, τους ανέφερε ο Κομνηνός, και να σας ευχαριστήσω και εσάς. Είναι η πρώτη μας συνάντηση μετά τις εκλογές, και για την ψήφο σας και για τη συναντήληψη και για τη βοήθεια, και να είστε σίγουροι ότι στη νίκη, εμείς της νίκης, όσους μας αξίωσε ο Θεός και μπήκαμε στη Βουλή, γιατί πολλές φορές μας το λένε, θα παραμείνουμε και αλήγιστοι και ασυμβίβαστοι και απροσκύνητοι. Γιατί έχουμε καθαρά και ποινικά μητρώα και πνευματικά μητρώα καθαρά, που δεν τα έχουν οι άλλοι. Αναφέρθηκε το όνομα του μακαριστού νέου στήλου της Ορθοδοξίας, του Επισκόπου Φλωρίνης, Αυγουστίνου Καντιώτη, ο οποίος έλεγε παλαιά, αλλά τώρα το επιβεβαιώνουν τα γεγονότα, ότι μέσα στη Βουλή δεν χρειάζεται αγιασμός, χρειάζεται εξορκισμός, αγαπητοί μου, με αυτά που συμβαίνουν. Μετά την τρισάθλια ατιμωτική για την ιστορία μας και για την πίστη μας αυτή απόφαση, ψηφοφορία, την επόμενη μέρα τι ακολούθησε? Διθυραμβικά σχόλια στον δυτικό τύπο, πια, με τι πρωτοσέλιδα? Η Ελλάδα είναι η πρώτη ορθόδοξη χώρα. Καταλάβατε, οι σκοτεινές δυνάμεις πανηγυρίζουν για τη νίκη εναντίον της Ορθοδοξίας. Άρα, η επόμενη σκέψη, οι δικοί μας οι κυβερνήτες δεν υπηρετούν το λαό μας, αλλά υπηρετούν τα σκοτεινά σχέδια της νέας τάξης πραγμάτων. Όλες οι πρεσβείες οι δυτικές έστειλαν έγγραφο με το οποίο ευχαριστούσαν και επενούσαν την κυβέρνηση του Μητσοτάκη για την μεγάλη αυτή απόφαση. Επενούμενος γάρ υπό τον εναντίον αγωνιό μήτι κακόν ήργασμε, λέγαν οι αρχαίοι. Δηλαδή, όταν σε επενούν οι εχθροί σου, να σκεφτείς ότι διαπράττεις κάτι πάρα πολύ κακό. Όταν έγραφε η Χουριέτ «Μπράβο Γιώργος» για τον ΓΑΠ, εμείς έπαιρνα να τριχιάζουμε και να τρέμουμε. Όταν έγραφαν οι Σκοπιανοί «Μπράβο Αλέξης», να είστε σίγουροι ότι διαπράττεται προδοσία, όπως και διαπράχθηκε. Όταν λοιπόν επενεί ο διεθνής τύπος το Μητσοτάκη, μιλάμε για μια νέα προδοσία εις βάρος του λαού μας, μια προδοσία στο επίπεδο της πίστεως κυρίως, της ιστορίας και όλης της ορθόδοξης, ελληνορθόδοξης παραδόσεώς μας. Ο κύριος Βαλιανάτος την επόμενη μέρα, ο αρχηγέτης της ομοφιλοφιλίας στην Ελλάδα, έγραψε με πηχαίους τίτλους στο Twitter, δεν ξέρω πού, «Η πόλη σε άλλο», ρίχνοντας αλάτι στην πληγή μας. Τι σημαίνει η πόλη σε άλλο? Ξέρετε που παραπέμπει? Έπεσε το κάστρο. Είδαμε και την κυρία Πρόεδρο της Δημοκρατίας, η οποία δεν επισκέφτηκε τους αγρότες που μάχονται για τα προστοζήν, για τη ζωή τους σε ένα μπλόκο, δεν επισκέφτεται συλλόγους πολυτέκνων, δεν επισκέφτεται ευπαθείς ομάδες του λαού μας, αλλά πήγε στα μπαράκια, άκουσον, με θεσμικό ρόλο Προέδρου της Δημοκρατίας, για να πανηγυρίσει και αυτή για την ψήφιση του επέσχυντου νομοσχεδίου. Αυτό, αγαπητοί μου, είναι και θεσμικό σφάλμα και έγκλημα. Είναι πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, πρόεδρος όλων των Ελλήνων. Να μας πει και να μας πούν αν εκτός από Υπουργό Ομοφιλοφιλίας αποκτήσαμε και πρόεδρο ομοφιλοφιλίας στην πατρίδα μας. Συγγνώμη για τη βαριά φράση, αλλά έτσι το αισθάνομαι. Ο κύριος Κέρτσος, να το ξέρετε αυτό, και αυτό είναι θεσμικώς απαράδεκτο, γιατί άλλαξε ρόλους. Κανονικά είπε το νομοσχέδιο, το κατεβάσει στο Υπουργείο Δικαιοσύνης, έχει αναλάβει Υπουργός Ομοφιλοφιλίας. Όταν στο Υπουργικό Συμβούλιο συζητούσαν για το προωθούμενο νομοσχέδιο, ο ίδιος μιξοέκλαιγε και έλεγε: «Έχω 3 νύψια», αυτά είναι γεγονότα που γράφτηκαν σε εφημερίδες, πρωτοσέλιδα, «έχω 3 νύψια ομοφιλοφίλους. Πώς θα τους αντικρίσω αν δεν περάσει αυτό το νομοσχέδιο?» Για τα 3 νύψια του κυρίου Σκέρτσου δηλαδή έγινε ό,τι έγινε στην πατρίδα μας. Αγαπητοί μου, μας είπαν ψέματα. Ψέματα ο Μητσοτάκης, ψέματα και ο Σκέρτσος. Να σας πω κάτι που θα συμβεί αμέσως, διότι το έγραψε και η Επιστημονική Επιτροπή της Βουλής. Τι θα συμβεί? Ήδη προετοιμάζεται γάμος.
αν υπάρχουν και παιδιά, θα πάνε να δηλωθούν στο ληξιαρχείο και δεν θα μπορούν να γραφούν τα παιδιά, γιατί δεν υπάρχει πατέρας και μητέρα. Οπότε έγραψε η Επιστημονική Επιτροπή της Βουλής, θα καθιερωθεί το γονέας 1 και γονέας 2. Άκουσον τώρα, άκουσον, στο σπίτι τα παιδιά θα λένε μητέρα και μαμά και πατέρας και μπαμπάς και θα έρχονται στο σχολείο γιατί θα επιβληθεί και θα λένε γονέας Α και γονέας Β. Και αν επιμένει κάποιο παιδί προϊόντος του χρόνου, ενδέχεται να ζητάμε το λόγο από τους γονείς γιατί μιλάνε έτσι, ως ρητορική μίσους. Και μπορεί να συμβεί, γιατί αυτά προς τα εκεί μας οδηγεί η Ευρώπη, να παίρνουν τα παιδιά από τέτοιες οικογένειες που επιμένουν στη ρητορική μίσους και να τα δίνουν πού? Στα ομοφυλόφιλα ζευγάρια. Ίσως, το είπα και στη Βουλή, γι' αυτό και η πολεμική κατά της Κιβωτού του πατρός Αντωνίου. Για να πάρουν τα παιδιά. Αυτά είναι τα σχέδια που απεργάζονται. Και μας στέλνει η Δύση, πάλι ποτέ πολιτισμένη Δύση, που έχει γίνει αιστεία παγκόσμιας μολύνσεως. Διαβάζω ένα κείμενο. Ο ιός της ανομίας της Δύσεως είναι ο υπερόπτης, ο επιρμένος, ο αλαζονικός και υπερφύαλος απατεώνας και χλευαστής της χριστιανικής θρησκείας και δραστηριοποιείται με ύπουλες κινήσεις ώστε να ανεβάζει σε υψηλά αξιώματα και να επιβραβεύει με ανταμοιβές άτομα της απάτης και της διαφθοράς. Δεν αναπτύσσει δραστηριότητα μόνο για να ψηφίζονται νόμοι ολεθριότατοι που προκαλούν καταστροφή, φθορά και αφανισμό, αλλά φροντίζει κρυφά με ύπουλες σκέψεις, μηχανογραφίες και δολοπλοκίες να καθιερώνονται πολιτικά συστήματα για την απονέκρωση και τον πλήρη μαρασμό της γεωργίας, της κτηνοτροφίας, της βιομηχανίας, της ναυτιλίας και του εμπορίου, ώστε με τη γενική φτώχεια, την έλλειψη των προς το ζήν αναγκαίων, την ένδια και την πλήρη καταστροφή, οικονομική και ηθική, αυτών που επιβουλεύεται και σκευωρεί σε βάρος τους, να μπορεί ο δόλιος να ενεργεί ώστε να καταδυναστεύεται ο λαός, ενώ αυτός υποκρίνεται τον φίλο και σύμμαχο, προκειμένου να διορθώσει τα επικείμενα δεινά, τις επαπειλούμενες συμφορές και δραστηριοποιείται έτσι ώστε να φέρνει χρεοκοπία στα ταμεία, μνημόνια, αλλά και να ενεργεί ύπουλα και δόλια, ώστε να επιβραβεύονται και να μισθοδοτούνται από το Ταμείο του Κράτους και από τους ιδρώτες του επιβουλευόμενου λαού πολλά όργανα της προδοσίας. Είναι κείμενο του 1850, γραμμένο από τον περίφημο μοναχό Κοσμά Φλαμιάτο, το οποίο το είχα ακούσει σε μια ομιλία της κυρίας Μαρίας Μαντουβάλου, καθηγήτριας στη Φιλοσοφική Σχολή Αθηνών, η οποία είναι από τους, θα έλεγα, υποστηρικτές και από τους ανθρώπους που κρατάνε όρθια, θα έλεγα, την ελληνική παράδοση σήμερα. Αγαπητοί μου, είναι δύσκολες οι στιγμές. Η πατρίδα μας διέρχεται όντως κρίσιμες και κομβικές στιγμές και έρχονται κάποια τέτοια τρισάθλια νομοσχέδια να ρίξουν ακόμη περισσότερο το ηθικό του λαού μας. Όμως, να μην φοβόμαστε. Τον Ιούνιο του 2023 έγινε το πρώτο θαύμα. Παρόλη την πολεμική που δεχθήκαμε, τις συκοφαντίες, τις ηρωνίες, η νίκη, απλοί άνθρωποι είμαστε. Πέρυσι ο Νίκος ήταν σε μια χειρουργική αίθουσα, ο Κομνηνός σε ένα προαύλιο, εγώ σε μια σχολική αίθουσα και δίδασκα στα Ελληνόπουλα γράμματα, σπουδάματα, αλλά και του Θεού τα πράγματα. Αυτά σήμερα έχουν βάλει. Αλλά ο Θεός επέτρεψε, κατ' οικονομία Θεού μπήκαμε στη Βουλή. Είμαστε λίγοι, αλλά πάντοτε ο Θεός μας έχει ολίγους, όπως έλεγε και ο στρατηγός Μακρυγιάννης, και αυτοί οι ολίγοι όταν πάρουν απόφαση νικούν. Η νίκη αυτή τη στιγμή, και δεν είναι υπερβολή γιατί το ακούμε, είναι ο υπαρίθμενα εχθρός του συστήματος και το θαύμα θα συνεχιστεί. Ένας λόγος που μπήκαμε στη Βουλή, κατ' εμέ, νομίζω είναι ότι να υπενθυμίσουμε και πάλι στο λαό μας την καταγωγή μας. Αυτό που χάσαμε κυρίως τα τελευταία χρόνια, αγαπητοί μου, είναι η ταυτότητά μας. Βεβαίως και τις ταυτότητες θα μας αλλάσουν, λένε ένα σωρό ψέματα,
θα πω κάτι που το είπα και στη Βουλή για την υποκρισία του συστήματος και της κυβέρνησης του Μητσοτάκη. Θυμάστε τι γινόταν τότε με τις ταυτότητες? Για το ένα προσωπικό δεδομένο προσπαθούσαν να εξαλείψουν, γιατί το θεωρούσαν προσωπικό δεδομένο το χριστιανός Ορθόδοξος. Όσοι είστε λίγο μεγαλύτεροι, θυμάστε τότε τις συκοφαντίες, την πολεμική κατά του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Χριστοδούλου. Σήμερα όλα τα προσωπικά δεδομένα και το τι πιστεύουμε και τα οικονομικά και τα φορολογικά και τα ιατρικά τα περνάνε μέσα στις νέες ταυτότητες, τις κάρτες του πολίτη. Και έλεγε πάλι ψέματα ο Μητσοτάκης ότι δεν θα περιέχουν τσιπάκι. Τσιπάκια θα περιέχουν, όχι τσιπάκι. Οδηγούμαστε ολοταχώς σε εποχές ύπουλου ολοκληρωτισμού, αγαπητοί μου. Έχουμε ανοιχτά θέματα. Βγήκαμε ως νίκη με μια σημαία προεκλογικός. Η σημαία έλεγε τούτη τη δύσκολη εποχή η πατρίδα μας τι θέλει? Θέλει παιδιά και παιδεία. Μόνο έτσι μπορεί να ανορθωθούμε. Ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα, αγαπητοί φίλοι? Όλα τα προβλήματα της πατρίδας μας, θα το ξέρετε, εκβάλλουν σε ένα πρόβλημα. Ποιο? Το δημογραφικό. Και τα ασφαλιστικά, και τα θέματα αμήνης, και τα θέματα της παιδείας, και τα φορολογικά. Όλα συντηρούνται και επιδεινώνονται λόγω του δημογραφικού μας προβλήματος. 70.000 γεννήσεις, 140.000 θάνατοι πέρυσι. Αν συνεχιστεί αυτό το κακό, οδηγούμαστε, κύριος είδε, σε ιστορική ευθανασία. Και με λυπούσε ιδιαίτερα το γεγονός όταν μέσα στη Βουλή προχτές βλέπαμε να κρέμονται πάνω στα θεωρία μαντράχαλοι και μαντράχαλες, πιασμένοι χεράκι και σκεφτόμουν βλέποντας αυτό το αξιολύπητο θέαμα μέσα στη Βουλή, να λαχταρούν αυτοί οι άνθρωποι την νομιμοποίηση της αμαρτίας τους, να το πούμε αυτό, τη σεξουαλική παρέκκληση να την κάνουμε νόμο, το γούστο που είπε ο Νίκος να το κάνουμε δικαίωμα και το δικαίωμα νόμο. Και σκεφτόμουν να δούμε μια άλλη εικόνα κάποτε στη Βουλή, όταν γίνει η Βουλή όντως των Ελλήνων. Να δούμε πρώτα νέα ζευγάρια, πιασμένα χέρι-χέρι, άνδρας και γυναίκα, αυριανοί πατέρες και μητέρες, να περιμένουν από μια κυβέρνηση να τους δώσει κάτι για να ξεκινήσουν τη ζωή τους. Σκέφτομαι, μπορεί να είναι και λάθος, τώρα μου ήρθε. Ένα άτοκο δάνειο με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου. Να πάρουν ένα σπίτι και να ξεκινήσουν τη ζωή τους. Κατηγορούν τον Πρωθυπουργό της Ουγγαρίας, τον Ορμπάν, ο οποίος γιατί θέλει να μεγαλώσει δημογραφικό στην πατρίδα του. Το λένε ακροδεξιό κτλ. Όλοι οι γονατισμένοι, η woke κουλτούρα, woke είναι όλο αυτό που συντηρείται σήμερα, η νέα τάξη πραγμάτων που λέμε της Ευρώπης, τον κατηγορούν ότι είναι ακροδεξιός. Ο ακροδεξιός εκείνος Ορμπάν, καταρχάς όταν ανοίγουμε το στόμα μας στη Βουλή, αμέσως οι αριστερόμυαλοι, τα παπαγαλάκια της αριστερόστροφης, του αριστερόστροφου φασισμού που έλεγε και ο Θοδωράκης, αμέσως λένε παραλήρημα ακροδεξιό ο Νατσιός, παραλήρημα ακροδεξιό ο γιατρός, παραλήρημα. Αυτή είναι η απάντησή τους. Οι άσχετοι, οι αγράμματοι και οι μη μαθείς, όταν δεν έχουν επιχειρήματα για να αντικρούσουν τον συνομιλητή τους, τι κάνουν? Σηκώνουν την ταμπέλα. Εξόντωση δια της γραφικότητας. Αυτή είναι η πολεμική τους. Τι κάνει ο Ορμπάν? Λέει όποιος παντρευτεί ζευγάρι Ούγγρος με μια γυναίκα καταγωγή από την Ουγγαρία και αυτή, δικαιούται αμέσως ένα δάνειο άτοκο 33.000 ευρώ. Σε περίπτωση που κάνουν 2 παιδιά, τα 2 τρίτα του δανείου χαρίζονται. Με 3 παιδιά όλο το δάνειο χαρίζεται. Σε περίπτωση που η γυναίκα αυτή, η μάνα, γίνει πολυτεκνή, χαρίζονται οι φόροι διαβίου. Δεν θα πληρώσει ποτέ φορολογία. Γιατί αυτός ο άνθρωπος θέλει να σώσει την πατρίδα του. Έχει διαγνώσει που είναι το πρόβλημα. Εδώ τι κάνουμε? Το λάθος μήνυμα. Δίνουμε δικαιώματα, παντρεύουμε τους ομοφυλόφιλους. Με το ζόρι παντριές ο κύριος Μητσοτάκης. Το λάθος μήνυμα που δίνει στο λαό μας. Αγαπητοί μου, ο μήνας Φεβρουάριος, μίλησα για ταυτότητα. Είναι ένας σπουδαίος μήνας. Θυμάμαι όταν ήμουν δάσκαλος, κάθε πρωί έμπαινα στη σχολική αίθουσα και αν υπήρχε μια σημαντική μέρα, το κάνουμε και στη Βουλή αυτό, το κάνουμε ήδη, το εφαρμόζουμε, όταν υπάρχει μια επέτειος. Όταν μίλησα 17 Ιανουαρίου καταγγέλλοντας το επερχόμενο νομοσχέδιο, ήταν η μέρα του Αγίου Αντωνίου. Ξεκίνησα το λόγο μου στη Βουλή με το εξής, που το βιώνουμε σήμερα και υποφέρουμε και επιβεβαιώνεται ο προφητικός λόγος του Αγίου Αντωνίου. Τι έλεγε ο Άγιος Αντώνιος? Έρχεται καιρός,
είναι οι άνθρωποι μανώσιν. Εάν δε είδωση τεινά μη μενόμενον, επαναστατήσονται αυτό λέγοντες, σημαίνει διατομή είναι όμοιον αυτής. Θα έρθει καιρός που οι άνθρωποι θα τρελαθούν, θα παρανοήσουν και όταν δουν κάποιον που δεν είναι σαν αυτούς, που δεν θα έχει τρελαθεί, θα του πούν εσύ είσαι τρελός γιατί δεν είσαι σαν εμάς. Το τρελό νερό του Κόντογλου το διαβάσατε, που λέει έπιναν τρελό νερό όλοι και τρελάθηκαν και τρελαίνονταν και δύο που δεν ήπιαν κινδύνευαν να χάσουν και τη ζωή τους, ώσπου και αυτοί ήπιαν. Σας προτείνω στο βιβλίο του Μυστικάνθη που το γράφει αυτό για το τρελό νερό, ο Κόντογλου. Αυτά βιώνουμε σήμερα, το τρελό νερό. Ο μήνας Φεβρουάριος, ταυτότητα θα θυμηθούμε, έχει σπουδαίες επετείους. 4 Φεβρουαρίου κοιμάται για πάντα, βασιλεύουν τα μάτια του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Μιλάμε μέσα για ήρωες και αγίους και από κάτω ακούμε, είμαστε και τούτο περίεργα ή ακούμε σκάσε βούλωστο, μας λένε και κάτι τέτοια. Δεν χρειάζεται και το θεωρούν απαγορευμένο να μιλά στη Βουλή για τους ήρωες και τους αγίους μας. Τους ενοχλεί η παρουσία μας στη Βουλή. Σου λένε αυτός δεν είναι πολιτικός λόγος. Μα εσείς δεν έχετε πολιτικό λόγο και όσοι έχετε πολιτικό λόγο, το δέντρον εκ των καρπών αυτού γινώσκεται. Είδαμε τις προκοπές σας που οδηγήθηκε η Ελλάδα. Γιατί είναι θέμα προσώπων, αγαπητοί μου. Όχι προγράμματα, τα πρόσωπα είναι ανίκανα. Έχουμε μια ανίκανη κυβέρνηση. Όλες οι τελευταίες κυβερνήσεις βαρύνονται από προδοσίες. Και απορώ γιατί να είναι στη Βουλή αυτοί οι άνθρωποι. Θυμάμαι ένα φοιτητικό σύνθημα, όταν ήμουν μικρός, το διάβαζα Θεσσαλονίκη. Θα το πω, τι φωνάζεις και τους βρίζεις, αφού πας και τους ψηφίζεις. Αυτό δεν συμβαίνει σήμερα. Βρίζουμε, αναθεματίζουμε, κάνουμε κολοτούμπες με συγχωρεί τους καναπέδες, μακροβούτια, αλλά όταν έρχεται η μέρα των εκλογών, έρχονται οι ευρωεκλογές, τσιμπάμε τα ψευτοδιλήμματα, να θα έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ, ο Τσίριζα, να θα έρθει ο ένας. Είναι πολιτικά σάβανα. Αν δεν φύγουν από πάνω μας, έτσι τους ονομάζω απροκάλυπτα, τα πολιτικά σάβανα, δεν πρόκειται να ξαναδούμε την ηλιόλουστη Ελλάδα, τον ουρανό της Ελλάδας. Τι μας διδάσκει ο Κολοκοτρώνης? Πρώτα πρέπει την ψυχή μας, αγαπητοί μου, να συμμορφώσουμε. Αν δεν έχει θάρρος ο άνθρωπος, δεν έχει ελπίδα, δεν μπορεί τίποτε να κάνει. Έχουμε ελπίδα. Είμαστε Ρωμιοί. Τι σημαίνει Ρωμιός? Ωραία λέξη, ρωμιοσύνη. Ο πιστός χριστιανός ορθόδοξος και ο άνθρωπος της φιλοπατρίας και ο οποίος είναι προσιλωμένος στον ιερό θεσμό της οικογένειας. Αυτή είναι η ρωμιοσύνη μας. Αυτό αν το ξαναβρούμε, όλοι οι τομείς θα προοδεύσουν. Φανταστείτε μία παιδεία, την οποία τη διακονούσα 35 χρόνια, να αρωματίζεται από τη ρωμιοσύνη. Πας μέσα στις σχολικές αίθουσες, ανοίγεις τα βιβλία και πιάνεις τις μύτες από τις ανεθυμιάσεις. Το ανέφερα και στο έδρανο της Βουλής. Είστε υποκριτές, ιδίως στο Υπουργείο Παιδομαζώματος, όπως το ονομάζω, με αυτά που προωθείτε. Έχουμε βιβλίο το οποίο είναι υπογεγραμμένο κείμενο από άνθρωπο που είναι καταδικασμένος, φυλακισμένος για παιδεραστία. Το ξέρετε αυτό? Στην Τρίτη Γυμνασίου. Τι μου μιλάτε για προστασία παιδιών? Ποια προστασία των παιδιών? 40% τα παιδιά σήμερα, πρωτοσέλιδο το διάβασα, έχουν προβλήματα με εξάρτηση από τις νέες τεχνολογίες. Τις προάλλες ο Πιερακάκης εξήγηλε μέτρα για την παιδεία, 30 περίπου. Όλα τα μέτρα ξεκινούσαν με μία λέξη. Ποια? Ψηφιακή. Να τα αποτρελάνουν εντελώς τα παιδιά. Άμεση και απόλυτη εξάρτηση από τις νέες τεχνολογίες. Αυτό είναι παιδεία? Δεν ξέρουν τι είναι παιδεία. Η παιδεία είναι πολύ υψηλή έννοια για μας. Σημαίνει πρώτα καλλιέργεια ψυχής, μόρφωση, μεταμόρφωση του ανθρώπου. Αυτό έκανε η ελληνική παιδεία. Έπαιρνε το παιδί το οποίο είχε γαλουχηθεί από τους γονείς με εδραία πίστη και με το πρότυπο, αυτό που δεν μπορούν να προσφέρουν οι ομοφυλόφιλοι, και εδώ θα γίνει η καταστροφή, τα ψέματα που έλεγαν στη Βουλή, πολλές μελέτες παγκοσμίως αποδεικνύουν τα παιδιά που μεγαλώνουν σε τέτοια νοσηρά περιβάλλοντα με ομοφυλόφιλους γονείς έχουν πάρα πολύ μεγάλες πιθανότητες να γίνουν και αυτά ομοφυλόφιλα. Γιατί είναι θέμα προτύπων, τα άθλια πρότυπα. Η παιδεία είναι κατεστραμμένη. Βλέπετε, αγαπητοί μου, ανήκουστες ειδήσεις του την εποχή. Τα έζησα στην Αθήνα, τη σύγχρονη Βαβυλώνα. Αγέλες νέων παιδιών ως λύκοι να περιφέρονται και να απειλούν και να επιδίδονται σε βιοπραγίες. 12-13 χρονών παιδιά. Έχουμε αποτύχει ως κοινωνία, έχει αποτύχει η οικογένεια, έχει αποτύχει το σχολείο. Γιατί?
Γιατί τι χάσαμε? Τον αξιακό μας κώδικα. Σε τούτο τον ευλογημένο τόπο που ζούμε, που αν και με τα πόδια σκαλείς στο χώμα βρίσκεις κόκαλα Ελλήνων ιερά και Αγίων, ξέρουμε ότι με 2 τρόπους μπορεί ο άνθρωπος να πατήσει γερά στα πόδια του, να ανορθωθεί. Πώς? Αν είναι πιστός χριστιανός, γιατί έτσι έχει πνευματικά αντισώματα. Έλεγα στους μαθητές μου, όταν κάνετε κάτι κακό, παιδιά μου, να μην κοιτάτε μόνο δεξιά και αριστερά, να κοιτάτε και ψηλά. Υπάρχει ο οφθαλμός ως τα πάνθωρα. Να μην είστε δηλαδή τι? Αθεόφοβοι. Η Βουλή είναι γεμάτη από αθέους και αθεόφοβους. Οι αθεόφοβοι είναι χειρότεροι από τους αθέους. Και δεύτερον, η δεύτερη αντιολιστητική δύναμη μέσα μας, που μας συγκρατεί από το να είμαστε τέρατα, ποια είναι? Η φιλοπατρία. Όταν αγαπάς την πατρίδα σου, πραγματικά δεν την κλέβεις. Την πατρίδα τη βοηθάς. Γιατί τούτη την πατρίδα την έχουμε όλοι μαζί. Όπως έλεγε ο πατριδοφύλακας, έτσι ονόμαζε τον εαυτό του στρατηγός Μακρυγιάννης. Να επανέλθω στην ταυτότητά μας. Ο Κολοκοτρώνης μιλάει το 1838 στην Αθήνα, στο μοναδικό τότε πρώτο γυμνάσιο Αθηνών, όπου δάσκαλος είναι ο Γεώργιος Γενάδιος, μια τεράστια μορφή. Μάλιστα ήταν ο δάσκαλος του Ιερού Λόχου. Και να σας πω και ένα ανέκδοτο ιστορικό, όταν στην Οδυσσό της Ρωσίας, η Οδυσσός, πήγε ο Καποδίστριας ως υπουργός ιστορικών μαζί με τον τότε Τσάρο, αν θυμάμαι τον Αλέξανδρο, να τον επισκεφτεί. Νικόλαος, δεν θυμάμαι ποια είναι η σειρά, είναι πατέρας και γιος. Του άρεσε πάρα πολύ του Τσάρου η δασκαλία του Καποδίστρια και λέει του Γενάδιου και λέει στον Καποδίστρια να του δώσουμε ένα τίτλο τιμής, να τον ονομάσουμε Βαρόνο. Το μεταφέρει ο Καποδίστριας στο δάσκαλο, θέλει να σε ονομάσει Βαρόνο και είπε το εξής ο Γεώργιος Γενάδιος: αν αρχίσουμε εμείς οι Έλληνες από τώρα, πριν γίνουμε κράτος, να ονομαζόμαστε Βαρόνοι, ενδέχεται να φύγει το Βαρ και να απομείνουμε Όνοι. Και σήμερα γεμίσαμε. Δυστυχία σου Ελλάς με τα τέκνα που γεννάς, ο Ελλάς ηρώων χώρα, τι γαϊδάρους βγάζεις τώρα, όπως έλεγε και ο Σουρής. Πέρασε λοιπόν ο Κολοκοτρώνης και λέει: θέλω να έρθω και εγώ την άλλη μέρα να διδάξω. Πήγε Οκτώβριος 1838, εκεί είπε κάτι πολύ σπουδαία, τα οποία πρέπει να τα έχουμε μέσα μας. Προμετωπίδα μας. Όπως το Σύνταγμα έχει μια προμετωπίδα, στο όνομα της Αγίας και Ομοσίου και Αδιαιρέα του Τριάδους, και από εκεί γιατί μπήκε αυτή η προμετωπίδα που είναι γραμμένη με αίμα? Για να μην νομοθετούν οι επόμενες γενναίες, από την επίδαυρο αυτό, εις βάρος του Ευαγγελίου. Όχι με βάση το Ευαγγέλιο, αλλά να μην νομοθετούν οι Έλληνες ποτέ εις βάρος του Αγίου Ευαγγελίου. Αυτό έγινε προχθές. Παραβιάσαμε τον νόμο του Ευαγγελίου. Και τι λέει ο Άγιος Παΐσιος? Πνευματικοί νόμοι μας αναμένουν. Λέει ο Κολοκοτρώνης στην ομιλία του: όταν πιάσαμε τα άρματα με πρώτα υπερπίστος και πατρίδος, αυτό που δεν χωνεύουν οι ψευτοπροοδευτικοί. Και είπε και κάτι άλλα ωραία: παιδιά μου, να μην έχετε πολυτέλειες, να μην πηγαίνετε στους καφενέδες, να σκλαβωθείτε εις τα γράμματά σας. Ποια γράμματα όμως? Το λέω πάντοτε, είναι του Ελίτη, πρωί-πρωί χαράματα, έκοψα από τον ήλιο γράμματα, στη γλώσσα που διαβάζουν οι αγράμματοι και αγιάζουν. Ποια είναι η γλώσσα που διαβάζουν οι αγράμματοι και αγιάζουν? Η γλώσσα που λέει εν αρχήν ο λόγος και ο λόγος είναι προς το Θεό, η γλώσσα του Ευαγγελίου. Και συνεχίζει ο Κολοκοτρώνης κάτι πολύ ωραίο και επίκαιρο: η προκοπή σας και η μάθησή σας να μην γίνει σκεπάρνη μόνο για τον εαυτό σας, αλλά να κοιτάζει το καλό της κοινότητος. Και μέσα στο καλό αυτό ευρίσκεται και το δικό σας. Ενωμένοι οι Έλληνες, έτσι μεγαλουργούμε. Έχουμε απέναντι, αγαπητοί μου, έναν υπαρκτό κίνδυνο. Το λυσασμένο θηρίο δεν σταματά να αλιχτά. Μπορεί να υπογράφουν με χέρια και ποδάρια συμφωνίες, όπως έγινε στις αρχές Δεκεμβρίου στην Αθήνα. Πριν Αλέκτορα φωνήσε, οι Τούρκοι βγήκαν ξανά και τι λένε? Αποστρατικοποίηση των νησιών, απειλούν. Ο Υπουργός Εξωτερικών, ο Φιντάν, ζητάει νησιά. Οι γνωστοί Τούρκοι. Και το λέω πάντοτε, με τους Τούρκους πρέπει να έχουμε υπόψη, και είναι και θέση της νίκης αυτή, την οποία έχουμε ερανιστεί από ένα κείμενο που γράφτηκε το 2023 από έναν σπουδαίο Κύπριο ακαδημαϊκό, τον Κυριάκο Χαραλαμπίδη, ο οποίος ανέφερε σε μια αποστροφή του κειμένου του το εξής: το 1965, όταν πήγε ο Βύρον Θεοδωρόπουλος, μακαρίτης πια πρεσβευτής Ελλάδος, στην Άγκυρα, ένας βετεράνος Σουηδός του είπε κατά λέξη το εξής: άκου παιδί μου, στις αναστροφές σου με τους Τούρκους δεν ξεχνάς 3 πράγματα. Πρώτον, τα θέλουν όλα δικά τους. Δεύτερον, δεν παραχωρούν τίποτε. Τρίτον, λένε συνεχώς ψέματα.
Έχει αλλάξει τίποτε από τότε, από το δόγμα των Τούρκων? Εμείς παραχωρούμε συνεχώς, βαπτίζουμε εκλογήκευση αυτές τις παραχωρήσεις, διακινδυνευόμενοι το μέλλον του έθνους μας, γιατί ξέρετε οι μεγάλες λεγόμενες, πολλές φορές μόνο στην αθλιότητα δυνάμεις, εξαγάγουν συμπεράσματα για κάποιες μικρές υποτίθεται χώρες, όχι με την ετοιμότητα υποκλήσεων, τη θυμάστε τις υποκλήσεις, αλλά με την ετοιμότητα των κυβερνήσεων και των λαών να υπερασπιστούν με σθένος και δυναμισμό την κυριαρχία τους και τα κυριαρχικά τους δικαιώματα. Έτσι μεγαλουργούν οι χώρες. Η δεύτερη ημερομηνία που μας δείχνει ταυτότητα είναι η 9η Οκτωβρίου, όταν στην Κέρκυρα πεθαίνει ο εθνικός μας ποιητής, ο Διονύσιος Σολωμός. Και ρωτώ, για ποια ελληνική παιδεία μιλάμε σήμερα, αγαπητοί μου? Να γιατί έχουν αγριέψει τα παιδιά μας. Όταν ντρεπόμαστε στο δημοτικό σχολείο, στην κρίσιμη εξοπλιστική ηλικία, να τραγουδάμε, να ψάλουμε τον εθνικό μας ύμνο. Το κατήγγειλα στη Βουλή, σε επίκαιρη ερώτηση. Ο ΣΥΡΙΖΑ, ξέρουμε τι είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, γι' αυτό καταστράφηκε, τους είπε ένας βουλευτής μας στη Βουλή, τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, όταν ψηφιζόταν η προδοσία των Πρεσπών, ο ΣΥΡΙΖΑ είχε 156 βουλευτές. Σήμερα ξέρετε πόσοι έχουν απομείνει από αυτούς μέσα στη Βουλή? Καμιά 15. Ετοιμαστείτε και εσείς της Νέας Δημοκρατίας, μετά τη σημερινή προδοσία, πόσοι είναι οι Νενέκοι, έτσι θα τους λέτε, Νενέκους με αλφαγιώτα. Ξέρετε ποιος ήταν ο Νενέκος με έψιλον? Ο Νενέκος ζει το 1825, είναι καπετάνιος στην Πελοπόννησο. Όταν μπήκε ο Ιμπραήμ, ο Ιμπραήμ προσπάθησε να εξαγοράσει τους καπεταναίους. Αυτός τσίμπησε, να το πω έτσι, πήρε τα φλουριά και πολεμούσε τους Έλληνες μαζί με τον Ιμπραήμ. Έκτοτε ο Κολοκοτρώνης διέταξε ένα παλικάρι του να του πάρουν το κεφάλι. Τότε είπε ο Κολοκοτρώνης το περίφημο «φωτιά και τσεκούρι στους προσκυνημένους». Όντως τον Ενέκο του πήρε το κεφάλι, αφού πήγε και προσευχήθηκε, γιατί ήταν Άγιος ο Κολοκοτρώνης, τα έλεγα, με τα σημερινά δεδομένα. Και έκτοτε όλοι όσοι λέγονταν στην Πελοπόννησο Νενέκοι αναγκάστηκαν από την τροπή τους να αλλάξουν το όνομα. Να οι σύγχρονοι Νενέκοι. Προχτές που πρόδωσαν τι? Την ελληνική οικογένεια, την ελληνική παράδοση και κυρίως την ορθόδοξη πίστη. Και στην Κατερίνη έχουμε Νενέκους. Τους ξέρετε. Μία εξ αυτών έχει υφυπουργικό αξίωμα, έτσι. Λοιπόν, είχαμε υποβάλει επίκαιρο. Εμείς, αγαπητοί μου, είπε ο Νίκος, μπορούμε να ονομαζόμαστε και αλήθεια. Θα μιλάμε γιατί δεν μας πιάνει κανείς από πουθενά. Αυτή είναι η δύναμη της νίκης. Κατήργησε την έπαρση της σημαίας και τον εθνικό ύμνο στα σχολεία ο ΣΥΡΙΖΑ. Μια φορά το μήνα το κάναμε. Κάναμε επίκαιρη ερώτηση στους νεοδημοκράτες, στους νοικοκύριδες, τους πατριώτες. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω η θρησκεία, θυμάστε, ύμνους. Τώρα πλέον κεντροδεξιά και πάει πολύ κέντρο και θα πάει και προς τα αριστερά, ήδη πήγε. Έτσι. Μέσα στη Βουλή υπόθηκε αγκαλιάζονταν μετά το επέσχυτο νομοσχέδιο, να δείτε αγκαλιές και φιλιά Κωνσταντοπούλου, όλοι μαζί. Το κόμμα των πολιτικών κομμάτων είναι, αγαπητοί μου. Έτσι. Και αυτό είναι το περίεργο, δυσαρμονία με το λαό. Όταν πρόδιδαν τη Μακεδονία στις πρέσπες, το 80-70% του λαού μας αντίθετο με την απόφαση, υπογραφές αυτοί, προδότες. Τώρα, αφήστε τα ψέματα των δημοσκοπήσεων. Στην δημόσια διαβούλευση, στα σχόλια που γράφονταν από κάτω, 7.000 σχόλια, το 80% των σχολείων, είναι και αυτό ένα δείγμα δημοσκοπικό πολύ πιο σοβαρό, ήταν εναντίον του λεγόμενου ψευτογάμου των ομοφυλοφίλων. Και όμως το πέρασε. Φανερή δυσαρμονία μεταξύ του λαού και της κυβέρνησης. Κάποτε πρέπει να αλλάξει αυτό. Να έχουμε ένα λαό και να έχουμε μια κυβέρνηση που να είναι του λαού. Και όχι των ξένων. Ο φιλίκος των ξένων είναι προδότης. Το λέω Καποδίστριας αυτό. Είπαμε να επαναφέρουν τον εθνικό ύμνο και την έπαρση της σημαίας. Να ψάχνουν τα παιδάκια. Ένα ωραίο μάθημα. Μας λένε όχι, τώρα εμείς είμαστε στο νέο πατριωτισμό. Άκουσον. Τι σημαίνει νέος πατριωτισμός? Μόνο μέσα στους εγκέφαλους των νεοταξιτών της κυβέρνησης μπορούμε να το καταλάβουμε. Ότι ο εθνικός ύμνος που είναι ύμνος στην ελευθερία
είναι κάτι ξεπερασμένο. Καταλαβαίνετε που το πάνε. Και κλείνω με τον τρίτο σπουδαίο που αυτό το μήνα έκλεισε για πάντα τα μάτια του, ήταν ο Κωστής Παλαμάς, αγαπητοί μου. 27, αν θυμάμαι, Φεβρουαρίου του 1943, εν μέσω κατοχής, όταν ο ελληνικός λαός παρόλες απειλές των Γερμανών έπιασε το φέρετρο του εθνικού ποιητή στα χέρια, κάτω από τις κάνες Γερμανών στρατιωτών, τον πήγαν στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών, ψάλλοντας οι Έλληνες και κινδυνεύοντας, είχαν απειλήσει οι Γερμανοί ότι θα ανοίξουν πυρ, δεν είχαν κανένα πρόβλημα, ψάλλοντας τον εθνικό μας ύμνο. Παρόλα αυτά παρήκουσαν. Ήταν άλλος λαός τότε. Σήμερα απορώ και εξίσταμαι, ιδίως με τις μάνες, το λέω πάντοτε. Να ξέρετε, όλα αυτά τα άθλια νομοσχέδια θέλουν να χτυπήσουν τη μητρότητα, τη μάνα. Από όλα τα λαλούμενα κάλο λιαλί καμπάνα και από όλα τα μυρωδικά κάλιο μυρίζει μάνα. Η μάνα προσφέρει το άρωμα στο παιδί. Τη μάνα έβαλαν απέναντι και θέλουν να την διαστρέψουν και να την αποτρέψουν από τον κυρίαρχο ρόλο που είναι το μεγάλωμα των παιδιών. Γι' αυτό τα παιδιά αγρίεψαν σήμερα. Γιατί χάσαμε τη μάνα. Πού πήγαν εκείνες, το λέω, οι Ρωμιές, οι Λέενες, οι Ηρωίδες που μεγάλωναν παλικάρια. Το 1940, όταν τέλειωσε ο πόλεμος, ένας σοφός της εποχής έγραψε: βγάλτε το στεφάνι της νίκης από τα κεφάλια των στρατιωτών μας και φορέστε το κεφάλι των μανάδων τους. Οι μάνες ανατρέφουν Ρωμιούς. Τι έλεγε, αγαπητοί μου, ο Παλαμάς? Έλεγε αυτό το σημαντικό που δεν πρέπει και αυτό να μας διαφεύγει. Χρωστάμε σε όσους πέρασαν, θα έρθουνε, θα περάσουν, κριτές θα μας δικάσουν, οι αγέννητοι και οι νεκροί. Αυτό συμβαίνει σήμερα. Η ιστορία είναι μια τριμερή συμφωνία, αγαπητοί μου. Δεν μπορείς να αλλάξεις πράγματα που είναι δομικά για το έθνος μας. Ποια είναι τα τρία μέρη? Είναι οι νεκροί, είμαστε πεθαμένοι και ζωντανοί, αλληλέγγυοι και συνυπεύθυνοι, έλεγε ο Σεφέρης. Είναι οι αγέννητοι, οι γενιές που έρχονται, και εμείς, οι ζώντες. Δεν μπορείς να αλλάξεις πράγματα εν απουσία των άλλων δύο μερών. Δεν ξεπουλάς Μακεδονία. Τους ρώτησες τους νεκρούς, τους ρώτησες τους αγέννητους. Δεν ξεπουλάς την οικογένεια. Θα το ήθελαν οι πρόγονοί μας, θα το ήθελαν οι μετέπειτα γενιές. Είναι λίγο ποιητικό αυτό που λέω, αλλά έτσι είναι. Έτσι λειτουργεί η ρωμιοσύνη, αγαπητοί μου. Εμείς δίνουμε λόγο και στους περασμένους και σε αυτούς που έρχονται. Συζητάμε με την ιστορία. Γιατί ερχόμαστε από μακριά. Έχουμε βάθος ιστορία. Δεν γεννηθήκαμε πριν από 50 χρόνια, σαν τους Σκοπιανούς. Αν ατενίσουμε την ιστορία, δεν μπορούμε να βρούμε την αρχή της. Φτάνουμε στα ωραία περιγιάλια και στις αμμουδιές του Ομήρου, 1200 π.Χ. Να κλείσω, αγαπητοί μου, να πω για τα προβλήματα για τους αγρότες. Λέμε για ακριβό ρεύμα, για ακριβό πετρέλαιο. Μα πήγαν και έκλεισαν όλα τα εργοστάσια στη Δυτική Μακεδονία. Περνούσαμε και κάπνιζαν τα θερμοελεκτρικά εργοστάσια. Τα έκλεισε όλα. Ο πιο πιστός μαθητής, ο Μητσοτάκης, δεδομένος, που παίρναμε φτηνό ρεύμα. Και έχω πει σε συνέντευξη, γεννήθηκε σε αγροτική οικογένεια, όταν ξεκινήσαμε στο Μοσχοχώρι, η πρώτη μου εικόνα είναι, θα καταλάβουν κάποιοι, σε ένα κάρο πηγαίναμε να σπάσουμε καπνό. Την ξέρετε τη φράση αυτή. Αν ήμουν, λέω, τώρα αγρότης, θα ανέβαινα κι εγώ σε ένα τραχτέρ και θα πήγαινα στα μπλόκα να αγωνιστώ για τη ζωή μου. Γιατί θέλω να τη σβήσω την αγροτιά. 20% του 1980 προσέφερε στο ΑΕΠ, σήμερα 3%. Που θυμάμαι από ένα βιβλίο οικονομικός του Ξενοφόντα που έλεγε ότι είναι πιο ευγενική τέχνη η γεωργία και όταν προοδεύει η γεωργία ανασένει όλη η Ελλάδα. Αυτό θέλω να το σβήσουν, να μην ανασένουμε μέσω της γεωργίας. Τεράστια προβλήματα ξέρουμε και για τη μελισσοκομεία. Συζητώ με μελισσοκόμους, αλλά εμείς τώρα θα επιδοθούμε σε άλλον αγώνα. Δώσαμε τον αγώνα για τους ψευτογάμους, θα επιδοθούμε σε άλλους αγώνες μέσα στη Βουλή, με αξιοπρέπεια, με δυναμισμό, με σθένος, με προσήλωση στο στόχο για τα προβλήματα και της αγροτιάς και της παιδείας και της ακρίβειας. Φτηνά στο χωράφι και παράκριβα στο ράφι. Πώς γίνεται αυτό? Από το 0,3 που κοστίζει, διάβασα ένα προϊόν, δεν θυμάμαι, τα μπιζέλια, φτάνει στα 2,3 στα ράφια. Ενδιάμεσα τι υπάρχει? Υπάρχουν οι καρχαρίες, οι οποίοι ρουφούν τον υδρότα του λαού μας. Οι μεσάζοντες. Αγαπητοί μου, να κλείσουμε με ένα κείμενο το οποίο δηλώνει και αυτό την ταυτότητά μας. Είναι βασικό αυτό που σας λέω, να ξέρετε. Θέλω να μας πάρουν την ταυτότητά μας. Να ξεχάσουμε ότι είμαστε Έλληνες και Ρωμνοί.
Αν αυτό το ξεχάσουμε, θα μας περιορίσουν μέσα στα σπίτια κλειδωμένους για να μοιράζουμε τη ζωή μας μεταξύ δύο συσκευών, της τηλεόρασης και του ψυγείου. Να είμαστε καταναλωτικά όντα. Δεν μας θέλουν Ρωμιούς. Ο Ρωμιός είναι ελεύθερος. Ο Ρωμιός είναι ο άνθρωπος που αγωνίζεται όχι μόνο για τον εαυτό του, αλλά για το καλό, το σκεπάρνι που έλεγε ο Κολοκοτρώνης, το εμείς του Μακρυγιάννη, το είναι όσοι εν της αρχιερατικής προσευχής. Αν έχουμε την αίσθηση του εμείς, είμαστε πολλοί και αντιδράμε δυναμισμό και ανατρέπουμε τα σχέδια. Και άλλες φορές πέσαμε σε δύσκολες περιόδους, σε δυστυχίες, αλλά ειδού ζώμεν. Γιατί λειτουργούσε η ενορία, να το πω έτσι. Αγωνιζόμασταν κατά πάνω στους εχθρούς, νοητούς και φανερούς, της πίστεως και της πατρίδας. Και αυτό κάνει νίκη. Επέτρεψε κατ' οικονομία Θεού, θα αγωνιστούμε και να είστε σίγουροι. Αυτό που υπόθηκε ίσως μερικούς να τους προκάλεσε ένα είδους γέλιο. Όταν πριν από 6 χρόνια, αγαπητοί φίλοι, μου έλεγαν εμένα και έναν-δύο ακόμη ανθρώπους, ένας απλός δάσκαλος, τίποτε δεν είμαι. Και αυτό είναι το καύχημά μου, το δασκαλίκι θα έλεγα. Μας έλεγε φτιάξτε κάτι, μια πολιτική δημοκρατική κίνηση και θα μπείτε στη Βουλή. Και εγώ χαμογελούσα μέσα μου. Θα μπείτε στη Βουλή, Δημήτρη, μου έλεγε. Αγωνιστείτε. Και το θαύμα έγινε. Τώρα έχουμε δεύτερη παραγγελία. Αγωνιστείτε. Κάποια στιγμή η νίκη θα κυβερνήσει τον τόπο. Ναι, θα γίνει και αυτό. Το πνεύμα της νίκης. Δεν είπε το όνομά μου. Το πνεύμα της νίκης. Τώρα είναι που ξυλώνεται το ψευτορωμαϊκό. Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός και έρχεται το ρωμαϊκό, αγαπητοί μου. Αυτό ζούμε. Κλείνω. Εμείς το μικρό αυτό έθνος πιστέψαμε στο Μεσσία, μας δόθηκε η ευλογία να διαφωτίσουμε όλο τον κόσμο. Η Παλαιά Διαθήκη μεταφράστηκε στη γλώσσα μας 100 χρόνια πριν από την έλευση του Χριστού. Οι πρώτοι χριστιανοί τι τράβηξαν, κινδύνευε συνέχεια η ζωή τους. Τώρα τι αδιαφορία υπάρχει. Ενώ ανώδυνα σήμερα, χωρίς να κινδυνεύει η ζωή μας, μπορούμε να διαφωτίσουμε τα έθνη, να γινόμαστε πιο αδιάφοροι. Αν σήμερα έχουμε λιγάκι ειρήνη, ξέρεις τι έχουν τραβήξει οι παλιοί. Ξέρεις πόσοι θυσιάστηκαν. Αυτή είναι η έννοια του γένους μας. Η θυσία. Η θυσία για τους άλλους. Πάντοτε αυτό μας χαρακτήριζε. Το θυσιαστικό πνεύμα. Τώρα τίποτε δεν θα είχαμε αν δεν θυσιάζονταν εκείνοι. Και κάνω μια σύγκριση. Πως τότε, ενώ κινδύνευε η ζωή τους, κρατούσαν την πίστη τους. Και πως τώρα, χωρίς καμιά πίεση, όλα τα ισοπεδώνουν. Όσοι δεν έχουν χάσει την εθνική τους ελευθερία, δεν καταλαβαίνουν. Τους λέω, ο Θεός να φυλάξει να μην έρθουν οι βάρβαροι και μας ατιμάσουν. Ατίμασμα. Πάθη ατιμίες είναι αυτά, αγαπητοί μου. Και σκέφτομαι μία παρένθεση. Ξέρετε γιατί κατέστρεψε, τώρα θεολογικό είναι αυτό. Δεν μπορώ να απεκδηθώ και την ιδιότητα αυτήν που σπούδασα. Δεν είμαι θεολόγος, σπούδασα θεολογική. Ξέρετε γιατί κατέστρεψε ο Θεός τα Σόδομα και τα Γόμορα. Δεν τα κατέστρεψε για αυτό που όλοι σκεφτόμαστε. Αν διαβάσουμε τους πατέρες, λόγω της υπερηφανίας, λέει. Υπερηφανεύονταν ενώπιον του Θεού, ενώπιον των ανθρώπων. Όχι μόνο αμάρταναν, αλλά καμάρωναν και αλαζονεύονταν και ήταν σε βαθιά ίηση. Γι' αυτό επέτρεψε ο Θεός αυτό το κακό τότε. Και μάλιστα είμαστε και στην εποχή πρώτου νόμου. Ακόμη μοσαϊκό νόμο δεν είχαν, όχι Ευαγγέλιο της χάριτος που έχουμε εμείς. Κάθε Μάιο και Ιούνιο τι συμβαίνει, αγαπητοί μου, στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα? Τι παρέλαση έχουμε? Υπερηφανίας. Να η λέξη από τα Σόδομα που μας έρχεται και σήμερα. Και μάλιστα φέρνουν και πανευρωπαϊκό, δεν θυμάμαι πώς το λένε. Η ντροπή να περνάνε μπροστά από την εκκλησιά του Αγίου Γρηγορίου Αρχιεπισκόπου Θεσσαλονίκης. Αυτές οι ικτρές εικόνες, τα θυμάστε? Και μια και είπα τον Άγιο Γρηγόριο, έλεγε να σας θυμίσω ότι υπάρχουν 3 μορφές αθείας. Και η πρώτη είναι όταν κάποιος λέει είναι άθεος, με γεια του, με χαρά του. Η δεύτερη μορφή, τα λέω, είναι συντομία. Είναι όταν κάποιος είναι αιρετικός. Δεν συζητάμε. Υπάρχει, λέει ο Άγιος, και μια τρίτη μορφή που ίσως μας ελέγχει όλους. Ποια? Όταν πολεμείται η πίστη μας, η Εκκλησία, και η Εκκλησία είμαστε όλοι και κυρίως τα μικρά παιδιά, και εμείς δεν αντιδρούμε. Η χειρότερη μορφή αθείας είναι αυτή. Και ελέγχομαι κι εγώ γι' αυτό. Και μου λένε, και τι θα πάθουμε αν μας ατιμάσουν? Ακούς κουβέντα? Άντε να λείψετε χαμένοι άνθρωποι. Τέτοιοι είναι οι άνθρωποι σήμερα. Δώσ' τους χρήματα, αυτοκίνητα και δεν νοιάζονται ούτε για την πίστη, ούτε για την τιμή, ούτε για την ελευθερία. Την Ορθοδοξία μας σαν Έλληνες, εδώ είναι γραμμένη με χρυσά αγέραστα γράμματα η ταυτότητά μας. Αυτό να μην το ξεχνούμε, αγαπητοί μου. Την Ορθοδοξία μας σαν Έλληνες την οφείλουμε στον Χριστό
και τους Αγίους Μάρτυρες και Πατέρες της Εκκλησίας μας. Και την ελευθερία μας την οφείλουμε στους ήρωες της πατρίδας μας που έχισαν το αίμα τους για μας. Αυτή την Αγία κληρονομιά, πόσοι λαοί στον κόσμο έχουν αυτό το προνόμιο να έχουν μια Αγία κληρονομιά. Αυτά είναι τα λόγια του Αγίου Παϊσίου, να ξέρετε. Είναι Αγία η κληρονομιά μας και την ξεπουλάμε στα παζάρια, την έχουμε βγάλει. Στους άθεους και τους αθεόφοβους που τους δίνουμε αξιώματα και τους κάνουμε βουλευτές, που τα αξιώματα δεν είναι δικά τους. Αυτό να το προσέχετε, να απαιτείτε. Το αξίωμα δεν μας ανήκει. Εγώ δεν είμαι βουλευτής, γιατί δεν μου ανήκει αυτό το αξίωμα εμένα. Ο λαός μου το έδωσε. Είναι περιουσία του λαού. Είσαι υπουργός, είναι περιουσία του λαού το υπουργηλίκι. Και όχι δικό σου. Για να το ξεπουλάς. Να μου λες ναι, να γίνεσαι νενέκος. Αυτοί που είπαν ναι της Νέας Δημοκρατίας πήραν εντολή. Το αξίωμα είναι δικό τους ή του λαού που τους έβαλε εκεί μέσα. Να τους ελέγχετε, αγαπητοί μου. Έχουμε γίνει ηρωνοί, έχουμε καταντήσει τι περίγελος. Το έλεγε και ο Μακρυγιάννης. Παλιόψαθα των εθνών. Βγαίνει η New York Times και λέει έπεσε το κάστρο της Ορθοδοξίας. Εμείς τους δώσαμε το δικαίωμα να γράφουν οι φυλάδες των Φράγκων ότι έπεσε το κάστρο της Ορθοδοξίας στην Ελλάδα. Ποιος τους το επέτρεψε αυτό? Ξέρουν τι έκαναν, ήξεραν τι έκαναν, ουγάρι είδαση τι ποιούσι. Και εύχομαι από καρδίας, γιατί έτσι πρέπει να τιμωρηθούν ως πνευματικός νόμος, τον Ιούνιο να πάρουν ένα συντριπτικό μάθημα, να διαλυθεί και η Νέα Δημοκρατία, όπως διαλύθηκε ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτή την Αγία κληρονομιά οφείλουμε να την τιμήσουμε και να τη διατηρήσουμε. Και κλείνω, αγαπητοί μου, σας κούρασα, ζητάω συγγνώμη. Και όχι να την εξαφανίσουμε στις μέρες μας. Είναι κρίμα να χαθεί ένα τέτοιο έθνος. Προσέξτε τι λέει ο Άγιος. Είναι κρίμα να χαθεί ένα τέτοιο έθνος. Εγώ βέβαια έλεγα στους μαθητές μου για να παρηγορήσω εν μέσω μνημονίων τότε που έβραζε ο τόπος από την επίθεση που γινόταν η ύπολη πάλι στο λαό μας, λέω να λέτε στους γονείς σας καλά μου παιδιά το εξής. Γιατί έβλεπα ζωγραφισμένο πάνω στο πρόσωπο των παιδιών, ζωγραφισμένη αυτή την απογοήτευση και μετέφεραν τα παιδιά πολλές φορές τα οικογενειακά προβλήματα στο σχολείο. Και λυπούμασταν ιδιαίτερα. Αν χαθεί, αγαπητοί μου, το γέλιο των παιδιών μας, θα καταντήσουμε ένα απέραντο νεκροταφείο και δεν υπάρχει μέλλον πλέον. Ας το διατηρήσουμε με την ελπίδα ζωντανή αυτό το γέλιο. Είναι κρίμα να χαθεί ένα τέτοιο έθνος. Και βλέπουμε τώρα, όπως πριν αρχίσει ένας πόλεμος, τους έλεγα του Κολοκοτρώνη τη φράση, συγγνώμη, ο Θεός έβαλε την υπογραφή του για την ελευθερία της Ελλάδος και ο Θεός δεν την παίρνει πίσω στην υπογραφή του. Ισχύει και σήμερα αυτό, αγαπητοί μου. Ναι, αλλά θέλει και από εμάς αγώνα. Έτσι και ο Θεός με ατομικές προσκλήσεις μαζεύει ανθρώπους και εσείς αυτό κάνετε σήμερα. Μια ατομική πρόσκληση για να κρατηθεί κάτι και να σωθεί το πλάσμα του. Δεν θα αφήσει ο Θεός. Αλλά πρέπει και εμείς να κάνουμε ό,τι μπορούμε ανθρωπίνως. Να κάνουμε ό,τι μπορούμε ανθρωπίνως. Βεβαίως, αυτό κάνει η νίκη. Θα μπορούσα, αγαπητοί μου, να γράψω μια ομιλία με τα θα. Πώς κυβερνάει, πώς κυβερνάνε σήμερα? Με επιδόματα. Μια εικόνα από το χωριό. Όταν πλησίαζαν παλιά τα Χριστούγεννα και ήθελαν να το πάνε το γρούνι να τους φάξουν, γρούνι έτσι τα έλεγαν, ρίχναν καλαμπόκια, ρίχναν ή βελανίδια για να ακολουθούσε το γουρούνι, σιγά το σφαγέα, μέχρι να φτάσει εκεί στο λεπίδι. Έτσι μας κάνουν και τώρα. Μέχρι τις εκλογές επιδόματα, λίγα επιδόματα στους αγρότες, επιδόματα σε όλους, μέχρι τις εκλογές. Και μετά, όσοι είστε επαγγελματίες, δικηγόροι κλπ. Σας είχε προειδοποιήσει κανείς για το νέο ασφαλιστικό νομοσχέδιο? Κατηγορούσαν τον Κατρούγκαλο. Μας είχαν πει για την επιστολική ψήφο που ήταν αντισταγματική. Μα ψηφίζουν συνεχώς αντισταγματικά πράγματα. Έγινε το Σύνταγμα σύντριμα, όπως το ονόμαζε πάλι ο Κολοκοτρώνης. Τώρα φέρνουν και νόμο για ο καθένας που να έχει τη γνώμη του. Εγώ εκκινώ από μια βασική αρχή. Το Σύνταγμα 16,5 άρθρο λέει ότι δεν επιτρέπονται στην Ελλάδα τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Κρατήστε ό,τι θέλετε για τις απόψεις σας. Έτσι θα μας ακούσατε στη Βουλή. Τι θα πούμε? Το γράφει το Σύνταγμα. Για τον γάμο δεν έγραφε το Σύνταγμα για οικογένεια, για γάμο, για μητρότητα, που μητρότητα προϋποθέτει πατρότητα και ο ευλογημένος καρπός που είναι τα παιδιά. Το παραβίασαν. Όταν θα το χρειαστούμε το Σύνταγμα να μας προστατεύσει σε βασικές ελευθερίες, εφόσον το ποδοπατούμε συνέχεια, δεν θα είναι εκεί. Για βασικές μας ελευθερίες. Θα έρχονται μέσα στα σπίτια
Γιατί θα μας κατηγορούν για ρητορική μίσους και θα μας παίρνουν τα παιδιά. Γιατί σου λέει είσαι γονέας 1, γονέας 2, όχι μητέρα και πατέρας. Θα γίνει νόμος του κράτους. Θα μπει στα βιβλία. Το καταλάβατε, αγαπητοί γονείς? Εγώ πέρυσι δίδασκα κοινωνική και πολιτική αγωγή, είναι μάθημα 5ης-6ης. Είχε ένα κεφάλαιο οικογένεια και λέγαμε μητέρα, πατέρας, παππούς, γιαγιά. Είμαστε τώρα υποχρεωμένοι, εφόσον έγινε νόμος του κράτους, να προσθέσουμε και άλλες μορφές οικογένειας. 2 άντρες, 2 γυναίκες και δεν ξέρω εγώ ακόμη τι ακολουθεί. Ήδη στην Ευρώπη που θέλουμε τη μιμηθούμε, να καταστραφούμε εντελώς, υπάρχουν οι οικογένειες με πολλά μέλη. 3-4 άντρες, 5-6 γυναίκες. Οδηγούμαστε δηλαδή στην προϊστορική εποχή. Και ακυρώνουμε και το Ευαγγέλιο, ακυρώνουμε και την ιστορία και την Επανάσταση το 21. Και συνεχίζει ο Άγιος Παΐσιος, εκλείνω, είναι το παρήγορο αυτό. Δεν θα αφήσει ο Θεός. Δεν θα αφήσει ο Θεός. Αλλά θέλει και τους ανθρώπους ο Θεός. Αλλά πρέπει και εμείς να κάνουμε ό,τι μπορούμε ανθρωπίνως και για ό,τι δεν μπορούμε να κάνουμε ανθρωπίνως, να κάνουμε προσευχή, να βοηθήσει ο Θεός. Αγαπητοί μου, να σας ευχαριστήσω και πάλι για την παρουσία σας. Να σας διαβεβαιώσω από βάθος καρδίας ότι εμείς στη Βουλή έχοντας ψηλά τις σημαίες, όπως είπα και στην αρχή, απροσκύνιστοι, ασυμβίβαστοι και αλίγιστοι, θα πολεμάμε με θυσιαστικό πνεύμα για τα δίκαια του λαού μας. Και στο τέλος θα νικήσουμε τους νενέκους της σήμερον. Σας ευχαριστώ πολύ.